Γεια σας παιδιά, σήμερα οδηγούμε το Nami Burn E3 Max. Θα το τεστάρουμε, είναι η δεύτερη μου βόλτα με αυτό το πατίνι και θα το πάμε και μια βόλτα μέσα στην πόλη. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πατίνι, έχει πάρα πολύ δύναμη, είναι πολύ επικίνδυνο για πρώτο πατίνι ή γενικά αν είστε αρχάρι και κάτω από 80 κιλά δεν υπάρχει λόγος να το πάρετε. Πάρετε κάτι με πιο λίγη δύναμη, γιατί είναι πραγματικά επικίνδυνο. Είδατε πιστεύω. Αυτό εδώ πέρα είναι αρκετά μεγάλο και το steering damper του. Φανταστείτε στην πιο δυνατή του ρύθμιση δεν μπορείς να ξεκινήσεις. Και εγώ που είχα πριν το G2 Master, το Kirin, και δεν είμαι αρχάριος, με δυσκολεύει πολύ στα πολλά χιλιόμετρα και να ξεκινήσω με το γρήγορο. Περιμένουμε τώρα να περάσουμε. Περνάμε πάντα με προσοχή, κράνος. Βλέπετε ότι τραβάει, πατάνε τα λάστιχά του, έχει συστήματα αντισπίν και τέτοια, απλά εγώ δεν ξέρω πώς να τα βάλω. Έχει EABS, e-brake έχει, τα πάντα. Είναι ένα πολύ καλό πατίνι με τετραπίστωνα φρένα. Σταματάει πάρα πολύ καλά ακόμη και στις μεγάλες ταχύτητες, έχει τρελή ροπή για ηλεκτρικό πατίνι. Αυτά αρέσει σε πολύ κόσμο από ό,τι έχω καταλάβει, γιατί μου το λένε. Αυτά. Και τώρα δεν ξέρω αν είδατε ότι το βάλα στο πιο αργό mode στο eco για να περάσω στο δρόμο που είχε κόσμο, γιατί δεν μπορώ να το φανταστείτε, είναι πολύ δυνατό και είμαι και 90 κιλά, άρα δεν είμαι και τόσο ελαφρύς για να πούμε δικαιολογείται. Θα πάμε μέχρι τη Νέα Χώρα, εκεί στην ευθεία θα το πατήσω λίγο. Τώρα θα μπούμε από εδώ. Είναι πολύ επικίνδυνο, εγώ φοράω full face κράνος και δεν είναι για κάτι λιγότερο το συγκεκριμένο πατίνι, γιατί είναι ακραίο. Βλέπετε εδώ πέρα φρένο. Είναι πολύ γρήγορο, φοβάμαι μου φύγει το κινητό από την τσέπη. Εδώ ίσως το πατήσω λιγάκι. Ένα πράγμα που δεν μου αρέσει αυτό το πατίνι είναι ότι έχει αρκετά μεγάλο τιμόνι και εμένα προσωπικά που είχα συνηθίσει του Kirin που είναι αρκετά πιο μικρό δεν με βολεύει και τόσο. Αλλά έχει σταθερότητα με αυτό το τιμόνι. Είναι ωραίο, ό,τι και να λέμε. Από ό,τι είδατε κι εσείς είναι αρκετά δυνατό, βέβαια θα θολώσει τα χιλιόμετρα στο βίντεο. Πατάνε τα λάστιχα του πολύ καλά και γι' αυτό είναι επικίνδυνο και στα μπαντιλίκια. Έχει τέλειες αναρτήσεις, κάνουν λες και είναι αέρος, δεν ξέρω αν ακούγεται στο βίντεο.
αλλά κάνουν ένα πράγμα σαν εξαέρωση. Είναι πολύ ωραίο και βολικό πατίνι. Βέβαια για μέσα στην πόλη δεν βολεύει καθόλου, επειδή είναι και 50 κιλά ή αν έχεις κάλες στο σπίτι όπως εγώ, αυτό εντάξει, αλλά κατά τα άλλα είναι τέλειο. Εδώ άλλος πετούσε στα περιστέρια φαΐ, τι να πεις. Εδώ θέλει προσοχή επειδή κόσμο. Εδώ έχει ξεκινήσει η τουριστική σεζόν, το ξανά είπα πριν. Είναι πολύ βολικό πατίνι. Κοιτάω την ώρα γιατί γύρω στις 5 έχω μια δουλειά κιόλας. Αυτή να τα βήσει. Είναι πολύ ωραίο πατίνι από ό,τι βλέπετε. Βλέπετε ότι άμα πατήσει νερό δεν είναι πολύ επικίνδυνο. Να το βγάλω από το πιο δυνατό mood γιατί θα μας σκοτώσει πουθενά. Πάμε εδώ, άντε εδώ. Τα ακούτε πάλι καλά, του έχουν βάλει λάστιχα που κρατάνε, αλλά αυτό είναι και επικίνδυνο επειδή έτσι όπως σπινιάρει πιάνει πολύ κράτημα στο λάστιχο και είναι επικίνδυνο να στρίψει μόνο του, ενώ αν γλιστρούσε δεν θα στρίβε. Επίσης στα νερά τα λάστιχά του δεν είναι τόσο καλά, αν και φαίνονται καλά δεν είναι. Φοράει τέτοια λάστιχα με το κουκίριν G4, αν το έχετε ακουστά. Αυτά προς το παρόν. Στα specs του αναφέρεται ότι πιάνει τα 0.25 full ανοιχτό, όταν είναι στα πιο δυνατά του προγράμματα σε 1,2 δευτερόλεπτα αν δεν κάνω λάθος, 1,2-1,4. Δηλαδή είναι όντως επικίνδυνο. Αυτά. Βολεύει, έχει πολύ καλές αναρτήσεις. Αυτά, είναι ένα πολύ βολικό πατίνι. Δεν καίει πολύ μπαταρία. Έχω ξεκινήσει από το πλαίσιο, έχω έρθει μέχρι εδώ πέρα ψιλογρήγορα και έχει κάψει 4% γιατί έφυγα με 98. Αυτό. Ακόμη και είναι μακρύ και βαρύ πατίνι, στο δυνατό του πρόγραμμα σηκώνει σούζα και σπινιάρει μόνο του και είναι επικίνδυνο. Επίσης είναι πολύ χρήσιμο το σταμπιλιζατέρ τιμονιού που του έχουν βάλει, αλλά αν το σφίξεις τέρμα δεν στρίβει και είναι πολύ επικίνδυνο να τρακάρεις, γιατί το δοκίμασα χθες. Η αλήθεια είναι ότι βαράει στο μάτι και στους αστυνομικούς που έχουν πάθει αιμονή πια με τα πατίνια. Βέβαια μου λέγανε εμένα ότι δεν έχει
να κλειδώνει στα 25 χιλιόμετρα, ενώ έχει, ευτυχώς. Αλλά ναι, δεν το ρισκάρω και πολύ. Είναι πολύ ωραίο, έχει φώτα ημέρας, θα σταματήσουμε κάποια στιγμή να σας το δείξω κιόλας. Πολύ βολικό, ο σκελετός του, επειδή τρέχει σε αγώνες το συγκεκριμένο μοντέλο, έχει πολύ χαμηλά κέντρα βάρους για να στρίβει καλύτερα. Ο άξονας τιμονιού του είναι από κράμα αλουμινίου και carbon αληθινό, carbon fiber. Στα ψηλά του σημεία είναι αρκετά ελαφρύ και κάτω έχει όλο το βάρος εκεί με τις μπαταρίες. Έχει διπλό controller, 72V την μπαταρία, 40 περόρια. Αυτό είναι πολύ ωραίο πατίνι και βολικό, αλλά όχι για αρχάριους. Έχει δισκόπλακια σε 160mm μπρος πίσω, ρυθμιζόμενο e-brake που κόβει το μοτέρ. Μπορείς να ρυθμίσεις πόσο της 100 δύναμη θέλεις να δίνει το κάθε μοτέρ. Μπορείς να το κλειδώνεις, έχει 5 στάδια. Γενικά έχει τεχνολογία, αλλά δεν έχει όπως το κουκκίνι, το G2 Master, που μπει κοντά στην οθόνη να αλλάζει από dual σε single. Πρέπει να μπει στα P-settings του πατινιού για να αλλάξει. Πάλι νερά και δεν θέλω και να το λερώνω πολύ, και το λερώνω μόνο από πατημασικές μου, η αλήθεια είναι. Αλλά στέγνωσε πάλι καλά. Πάμε να στο δείξω τώρα πως φαίνεται εξωτερικά. Μισό αν το χαμηλώσει, γιατί το τρακάλουμε πουθενά. Να, έτσι είναι. Εδώ είναι η οθόνη του, τα modes, τα volt, εδώ αλλάζουν τα πάντα, βαθμοί. Εδώ είναι φως, flash, κόρνα, τα φρένα, τα grips, το stabilizer. Εδώ. Έτσι, πίσω είναι, τα φανάρια το πίσω είναι κάπως έτσι. Εδώ έτσι. Τα flash από πίσω είναι έτσι. Εδώ. Μπροστά, αυτό εδώ είναι το φως του που το φοράνε ίδιο τα Suron. Εδώ όταν κλείνουν αυτά, εδώ είναι φώτα ημέρας. Εδώ είναι το carbon, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Από εδώ ανοίγει με την κάρτα του. Αυτά. Συνεχίζουμε. Καίγονται πολύ εύκολα τα λάστιχά του επειδή σπινιάρει. Το site έλεγε ότι έχει anti-spin, αλλά εγώ δεν το έχω βρει ακόμη στα P-settings. Αυτό.
Είναι τέλειο πατίνι. Αυτά. Σύντομα θα βγει και βίντεο που θα είναι σίγουρα ένα παιδί ακόμα με ένα G2 Master. Μπορεί να έρθουν και παραπάνω άτομα, ride out μέσα στα Χανιά, στο Κουμπελί και στην Αμπεριά. Σύντομα έρχεται σε ένα παιδί ένα Coswheel R19 που θεωρείται dirt bike, αλλά έχει πετάλια και γκάζι, 3.000 watt, 6.000 το πικ του. Ένα G2 μπορεί να έρθει στο ride out μας. Αυτά προς το παρόν. Πάμε να το βγάλουμε καμιά φωτογραφία για το Instagram και το TikTok. Μισό λεπτό, παθαίνει γιατί κολλάει στο Eco Mode και δεν πάει πάνω από 20 χιλιόμετρα. Δυστυχώς αυτό είναι το κακό του, αλλά μπορεί να καταφέρω και να το βγάλω. Σε έρθουμε εδώ πέρα και... Εντάξει, το έβγαλα. Ό,τι βλέπετε είναι ψιλοεπικίνδυνο στα γρασίδια. Βέβαια το έχω στο turbo μου. Ας πάρουμε το δρόμο της επιστροφής. Πέρασε επιτέλους. Αυτό βέβαια μέσα στην πόλη θέλει πολύ πιο πολύ προσοχή, επειδή όπως είπα και πριν τα τσεκάρουν πολύ αυστηρά. Σε ενός φίλου μου του είχαν βγάλει δυναμόμετρο και αυτός είχε προλάβει και το είχε κλειδώσει και λέγανε ότι δεν τέτοιο, ότι είναι κλειδωμένο και να το ξεκλειδώσει, αλλά λέει αυτό βλέπετε δεν του έχει κάνει κάτι, κάτι τέτοια, και κόντεψαν και να τσακωθούν κιόλας. Αυτά.
Ας δούμε τώρα τι παίζει και λίγο μέσα στην πόλη. Το βγάλω το βάλω στο sport σκέτο. Καλά, εκεί πέρα τραβάει πολύ. Το βάλω στο drive γιατί μέσα στην πόλη δεν είναι για πολλά. Μπροστά λάστιχο δεν ξέρω αν φαίνεται να φαγώνεται. Αυτό εδώ φεύγει by the way, αλλά εμένα προσωπικά μου αρέσει γιατί κρύβει και τον ήλιο. Αυτό. Εδώ πια στα φανάρια έχουν ξεκινήσει και θέλουν να παίρνουν τις θέσεις των δικύκλων. Μπορεί που λέει ο λόγος να σου πατήσουν για να σου πάρουν τη θέση σου άμα είσαι πατίνι ή μηχανάκι, αλλά πιο πολύ πατίνι. Στο τώρα μην είναι. Εδώ έχουν χαλάσει όλο το ποδηλατόδρομο μέχρι και τα κτέλ. Δεν έχει που να πάει το ποδήλατο και το πατίνι. Να, εδώ έτσι σας είπα. Εδώ καμιά φορά μπαίνουν και τα μάξια στον ποδηλατόδρομο για να καταφέρουν να προσπεράσουν κανέναν. Έχει βγει εδώ και η κυρία στον δρόμο. Γιατί για αυτούς ο ποδηλατόδρομος, όπως βλέπετε και πιο κάτω, δεν είναι ποδηλατόδρομος, είναι η πάρκινγκ, η διάβαση ή ό,τι τους έρθει.